Γεια σου παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα σας δείξω κάποια αυτοκόλλητα που πήρα, καινούρια. Είναι 6 τα αυτοκόλλητα και θα τα δείξουμε σιγά σιγά από το μεγαλύτερο προς το μικρότερο. Το μικρότερο είναι αυτό και το μεγαλύτερο αυτό εδώ, δεν χωράει καν στην οθόνη. Οπότε συν 6 καινούρια αυτοκόλλητα, διαφορετικά μεγέθη, μικρά, μεγάλα. Πάμε να τα δούμε. Να το πρώτο, που είναι και το μικρότερο, όπως σας το έδειξα στην αρχή, βγήκε αλήθεια ένα όνειρο τρελό. Νομίζω καταλαβαίνετε για τι μιλάει, για το ευρωπαϊκό. Το δεύτερο, που είναι και αυτό σχεδόν ίδιο με το άλλο, εγώ ακριβώς και αυτό το λίγο ήθελα να το πω, τέλος πάντων. Misfits, ωραία, όχι κάτι το ιδιαίτερο. Μετά εδώ είναι Πειραιάς. Αυτό το αυτοκόλλητο μ' αρέσει full. Τίποτα να πω, καταλαβαίνετε ότι εδώ πέρα είναι στη γιγαντοοθόνη στον Πειραιά όταν μπήκε το γκολ. Η ιδέα και το πάθος δεν φυλακίζονται, λίγοι ξέρουν γιατί μιλάει. Εδώ Γλυφάδα, ούτε αυτό χωράει, αλλά δεν είναι το μεγαλύτερο. Πολύ ωραίο αυτοκόλλητο και αυτό. Και το μεγαλύτερο είναι αυτό εδώ, το Ηλιούπολη. Ωραίο αυτοκόλλητο. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Τα λέμε στο επόμενο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like, ένα subscribe. Πάμε να φτάσουμε τους 70 subscribers.